Είμαστε όλοι. Εμένα γιατί μου είπατε να έρθω, αφού δεν έχετε ξεκινήσει. Πάω μέσα και αν κερδίσω το φλουρί, φωνάξτε με. Εσύ κάτσε κάτω γιατί βλέπω τα μπιμπλίκια σου να φεύγουν από το μπαλκόνι. Δεν θα ξεκινήσουμε καλά το 25, μου φαίνεται. Κόβεσαι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Μην ξεκινήσετε, πρέπει να κάνω story. Δεν έχω ανεβάσει τίποτα και περιμένουν οι followers. Ποιους followers? 500 άτομα έχεις. Εάν θες να ξέρεις, έχω ανέβει 2 followers από χθες. Έγινε viral το post με τα best of 24. Α, γι' αυτό μου βάλες το γυαλί μες στο σπίτι. Για να μην σε αναγνωρίσουνε. Δεν μπορώ να σου εξηγήσω τώρα για στυλ. Ποιο στυλ? Θα νομίζουν ότι δεν έχουμε καθρέφτη στο σπίτι μας. Σταμάτα και εσύ, μου την κάτσεις στην πίτα. 100 φορές σταύρωσες. Ξεκίνα. Καλά, ντε. Ξεκινάμε. Ωραία, ανέβηκε. Θα γίνει χαμός. Ένα του Χριστούλη. Ένα της Παναγίτσας. Του σπιτιού. Κόψε ένα κομμάτι για το εξοχικό στον κάλαμο. Που δεν πήγε κανείς να μου το αερίσει φέτος. Αράχρες θα έχει πιάσει. Του εξοχικού. Α. Και για την αδερφή μου την Τούλα που είχε το ισχύο της και δεν μπορούσε να έρθει. Πάλι καλά. Όταν φέρνει τα δώρα η θεία σου είναι καλή, Για την Τούλα, για τις ελιές, για τις δόσεις του αυτοκινήτου. Δεν κόβεις και ένα για το Λέβι, δεν πας και λιγότερο. Σωστό. Κάποιον έχουμε ξεχάσει. Ποιο ξεχάσαμε? Κανέναν δεν ξεχάσαμε. Μόνο για το θηρορό δεν έχουμε κόψει. Αν είναι σωστά. Κόψε και για τον κύριο Αγισίλα που μας ποτίζει τα λουλούδια όταν λείπουμε. Και για τον γιατρό μου που μου κοιτάει τη μέση. Του έχω υποσχεθεί κομμάτι. Έκοψα. Παιδιά, δεν βλέπω να έρθουμε. Καλέ. Αυτό μιλάει μόνο του. Δαιμονίστηκε. Κόψε και ένα για τον Άγιο Γεράσιμο να είμαστε σίγουροι. Για τον Άγιο Γεράσιμο και θύμισέ μου να λιβανίσω αύριο. Συγγνώμη, τελειώνουμε. Έχω γωνία. Έχω βάλει και δημοσκόπηση ποιος πιστεύετε θα κερδίσει. Όλοι εμένα λένε. Πού είναι για το Facebook? Θα μπω να κάνω σχόλιο. Μην τολμήσεις. Στο λέω. Θα με κάνεις ρεζίλι. Για μας θα κόψουμε, πίτα. Και τώρα τα δικά μας. Αυτό είναι το δικό μου. Σιγά σιγά εσένα σε πιάσαν τα κουβαρτιλίκια. Δίκαια τα κοβόλα. Χάρακας είναι το χέρι μου. Χάρακας. Έχεις και ζάχαρο. Από εβδομάδα πάμε για εξετάσεις. Το λέω. Έλα καημένη, τώρα μην ξεκινάς. Από πέρσι έχω να φάω γλυκό. Cringe. Τώρα καλά σου λέει. Από δάφτο είσαι. Εδώ είσαι εσύ, αυτό είναι για σένα. Αλήθεια τώρα. Πολύ δίκαιη μοιρασία και φέτος. Ψάξτε και το φλουρί να δούμε ποιος είναι τυχερός. Τι ακριβώς θα ψάξω εδώ πέρα? Λες να μη φαινότανε. Πού είναι? Αχ, βοήθεια, βοήθεια! Πνίγεται! Ασθενοφόρο, ασθενοφόρο! Δεν πάω. Παιδιά, άκυρο το παιχνίδι. Ο πατέρας μου πνίγεται με την πίτα. Φτύστο, φτύστο! Έτσι και κατάπιες το φλουρί και δεν το έκανα story. Πόσο καρύδι έβαλες εδώ μέσα? Ναι, το καριδάκι μου σου έφτεξε. Όχι, δεν έφεγες 3 κομμάτια ταυτόχρονα. Άντε να φάω τώρα εγώ. Μου κόπηκε η όρεξη. Γεια στα χέρια μου. Την πέτυχα. Αχ, δεν το πιστεύω. Νομισματάκι. Σοκ. Βλέπω το στήσατε και φέτος να κερδίσει χαζί, Έχω αρχίσει και έχω haters. 2025 θα είσαι η χρονιά μου. Μόλις κέρδισα το φλουρί. Κάθε χρόνο το ίδιο λες. Για να δούμε φέτος. Μπας και μας φέρεις κανένα παιδί της προκοπής. Πας και μπλέκεις με όλα τα ζαβά. Ρε μαμά μου, χάλες πάλι το story, τι είναι αυτά που λες? Εγώ πειράζει να φάω και της Τούλας. Εδώ είναι και τα ποτήρια και ό,τι άλλο χρειαστείς, μου λες, Ευχαριστώ πολύ κύριε Δημήτρη. Καλημέρα. Ρε μάνα, τι κάνεις εδώ? Κατάλαβα, πρώτη μέρα στη δουλειά και δεν θα ερχόταν η Μανούλα να πει μια καλή αρχή. Ωραία, είπες. Άντε γεια. Κούκλος με τη στολή. Κάτσε να σε βγάλω μια φωτογραφία να τη στείλω στη γιαγιά σου. Θα χαρεί πολύ. Συγγνώμη κύριε, κάνετε λίγο πιο εκεί. Είναι και 95 η γιαγιά. Θα γριευτεί. Χαμογέλα. Ρε μόνο, υπέροχη. Από εδώ είναι υπεύθυνος ο κύριος Δημήτρης. Υπεύθυνος, να ξέρετε ότι είστε πολύ τυχερός. Μου το ζητάγανε από όλα τα καφέ. Ουρά, κάναν οι αλυσίδες, με παρακαλάγανε. Εγώ επέμενα να έρθει στο 4Al. For all. Τέλος πάντων. Αυτό, τώρα που σας βρήκα, να σας πω και για τις άδειες. Σαββατοκύριακο της Κασιανής. Το τρίμηνο που πέφτει του προφήτη Ηλία. 13 Αυγούστου που είναι το πανηγύρι της Πάνω Παναγιάς. Και 17 που είναι της Κάτω Παναγιάς θα έχει άδεια. Σημειώστε το από τώρα. Έχουμε μεγάλο γλέντι στο χωριό. Δεν γίνεται να λείπουμε, καταλαβαίνετε. Ξεκινήσε τα γλέντια από τώρα. Άντε, μη σε κρατάμε. Όχι καλά, να με κρατάτε. Κάτσε να δεις τι σου έχω φέρει να χαρείς. Το αγαπημένο σου φαγητό, κοκκινιστό. Φάτο τώρα που είναι ζεστό, μετά δεν θα τρώγεται, θα έχει γίνει στόκος. Α, και τώρα που είπα στόκος. Κύριε Δημήτρη μου, μην κάνετε κανένα λάθος και τον βάλετε στο ταμείο. Τι? Το πουλάκι μου δυσκολεύεται λίγο στα μαθηματικά. Μαμά! Κάτι δέπη μας είπανε. Ήμουνα θεωρητική κατεύθυνση. Αλλά στο καφέ είναι πάρα πολύ καλός. Και σπίτι, αυτός μου φτιάχνει. Φτιάξε καλέ στη Μανούλα ένα καφέ. Όχι τώρα. Δηλαδή, εγώ δεν θα μπορούσα να με πελάτησα. Ένα καφέ θέλω. Άντε να σου φτιάξω για καφέ. Άντε, φτιάξε μου. Πώς τον πίνεις? Ένα σκέτο. Classic ή αράμπικα. Που μπήκες, άστο. Θα σου φτιάξω classic. Φτιάξε όποιο θες. Καλά καφεδάκια. Τι έγινε, Στάζη? Ρε μάνα! Γούρι, με το καλό! Λούτσα μας έκανες, τι κάνεις? Τι κάνω? Για τις καλές δουλειές! Έχετε μέσα και άλλους φόρους! Έτοιμο το καφεδάκι! Προσιστήκατε κιόλας! Να δοκιμάσω να πω γνώμη! Α, είναι και το νεράκι πακέτο! Θα το κρατήσω στην τσάντα γιατί τόσες ώρες εδώ πέρα θα το χρειαστώ! Α, λουκούμι, γεια στα χέρια σου! Τι λουκούμι, σκέτος είναι! Για χρυσοχέρισα στο παγό! Δεν έχω πιει πιο ωραίο καφέ στη ζωή μου! Και δεν το λέω επειδή είναι γιος μου, τελείως αντικειμενικά! Με τέτοιο καφέ, κανονικά θα πρέπει να του κάνετε αύξηση. Αλλά για να μην είμαι υπερβολική πρώτη μέρα, μια προαγωγή επιβάλλεται. Όχι, μια χαρά είναι. Με αυτά και με αυτά ξεχάστηκα. 2 πήγε η ώρα. Λοιπόν, διάλειμμα για φαγητό. Πρώτη και τελευταία μέρα από ό,τι βλέπω. Καλά. Δεν είπαμε και τίποτα. Γεια σας. Γεια σας. Μπορώ να έχω ένα καφέ? Βεβαίως. Όχι, δεν μπορείτε να έχετε καφέ τέτοια ώρα. Είναι ώρα για φαγητό. Άμα θέλετε, πήγαινε φτιάξτε σπίτι σας. Κλείσαμε.
Υπάρχουν και αυτοί οι ενοχλητικοί πελάτες. Τον έδειξε τον πελάτη. Είναι γνωστή μου, μου έκανε νόημα, θα ξανάρθει. Καλή όρεξη. Ηλία, να σου πω λιγάκι. Δεν κατάλαβα. Τι είναι αυτό που δεν μπορείτε να μπείτε μπροστά στη μανούλα. Μα η Μανούλα είναι το πρόβλημα. Α, εγώ είμαι το πρόβλημα. Τελείωσε. Πάμε, φεύγουμε. Καλά το κατάλαβα εγώ από τη μούρη. Δεν μου γέμιζε το μάτι για υπεύθυνο. Άντε, προχώρη. Καταλαβαίνετε. Το κοκκινιστό πάρε. Θα το φας στον δρόμο. Μην κρυώσει. Συγγνώμη. Το καπέλο ξέχασα. Εδώ είναι και το σπίτι. Καλά, Είναι πιο ωραίο και από τις φωτογραφίες. Στις φωτογραφίες δεν λέει ότι έχει 42 σκαλιά όμως. Ένα-ένα τα μέτρησα. Η μαμά. Ένιωσα λες και αντεβαίνω στο Παλαμίδι. Τουλάχιστον από εκεί πάνω βλέπεις και τον Μπούρτζι. Όχι τις σοβρακοπανέλες του γείτονα. Είχε και ατσασέρ να ανέβεις. Δεν τρελάθηκα τελείως. Να γίνει τίποτα να μείνω μέσα. Να έρθει να με επικλωβίσει πυροσβεστική και να γίνω σοου στο πρώτο θέμα. Δεν θα έχω μούτρα, πάω στη λαϊκή μετά. Πάμε να το υπόλοιπο σπίτι. Πάμε από εδώ. Ρε μάνα, τι κάνεις εκεί. Το ξύλο μαόν είναι. Εμείς στο 2 του πέρσι βάλαμε καρυδιά ίδια επόχρωση. Στην οικία του. Περίπου. Στην τελευταία. Τον χάσαμε. Συλληπιτήρια, τι να πω. Να δείτε ένα μνημόσυνο που του κάναμε υπέροχο. Αν ήταν από μια γωνιά να το δει, θα το χαιρότανε. Και τα κόλλημα δεν θα τσιγκουνευτήκαμε. Όλα για το καρυδάκι στο δόντι. Πολύ πετυχημένη τελετή. Ακόμα γι' αυτό μιλάνε. Μην τα θυμάμαι τώρα και συγκινούμε. Πάμε να δούμε και τα δωμάτια μέσα. Ναι, πάμε. Εδώ είναι και το πρώτο δωμάτιο του σπιτιού μας. Αυτό είναι ωραίο για γραφείο. Τι γραφείο καλέ, Μανούλα που θα κοιμάται στον καναπέ. Έχω και τη μέση μου. Έχει και πολλές ντουλάπες εδώ πέρα με βολεύει και τα ρούχα. Δεν είναι και ψηλές για να φτάνω εύκολα. Εδώ θα βάλουμε το κρεβατάκι μου, το κομμωδίνο, μια χαρά. Βασικά, μάνα, εδώ θα μένω μόνος μου. Δεν κατάλαβα. Και αυτές είναι οι ντουλάπες μου. Τη Μανούλα δεν πετάξει σαν την τρίχα από το ζυμάρι μόνη τη. Μεγαλώνει παιδιά για να σ' αφήνει. Η μοίρα τη μάνα. Ρε ζήλι και εδώ. Εντάξει, σταματάω. Θα είναι βουβός ο πόνος. Θέλει να κάνει και γραφείο. Μπορεί να ξύνεσαι και στο σαλόνι, δεν χρειάζεται γραφείο. Δεν πάμε να δούμε το υπόλοιπο σπίτι. Ναι, πάμε να δούμε και του υπόλοιπου χώρου του σπιτιού σου. Από εδώ. Εδώ έχει καλή, μόνο δεν μα ξυπνάει ο μπιντέ του γείτονα. Του βλέπω τσιναρόχα αυτού του τύπου. Δεν ξέρουν να φτιάχνουν σπίτια πλέον. Πιστεύω να του βάλει κάποια εδώ μέσα. Όποιο θέλω θα έρχεται. Συγγνώμη, να του έρθουμε. Μην ξεκινήσει, στο λέω. Καλά. Αυτά. Να σα πω κύριε Μεσίτη, πώ σα είπαμε, ότι νοικιάζεται ένα διαμέρισμα από κάτω. Ναι. Ενδιαφέρον. Έτσι κι αλλιώ μόνο του θέλει να μείνει, εγώ κάτω είμαι, δεν θα ενοχλώ. Μπορεί να θέλει να πιάσει το φαγητό ένα σόβρακο να πεταχτώ ένα λεπτάκι. Μάνα, είπε, καταλαβαίνετε, δεν μπορεί να το αφήσω και μόνο του. Μπορείτε να μπείτε στην εφαρμογή της Ecotech και να το βρείτε εκεί. Έχουμε όλες τις λεπτομέρειες. Και εγώ πού θέλετε να το ξέρω, τι με βλέπετε για κανένα hacker. Όχι, είναι πάρα πολύ απλό. Μπορείτε να το δείτε από εδώ. Και το βρίσκω από εδώ μέσα. Ναι. Θα το μελετήσω στο σπίτι. Ωραία. Καλόστονα. Τι λέγατε εδώ πέρα. Ότι κάνει πολύ καλή επιλογή. Ήταν ώρα να μείνει μόνο να ανοίξει τα φτερά σου. Ναι. Είναι πολύ χαρούμενη η Μανούλα. Προχωράμε. Έρχομαι. Όπω είπαμε. Νομίζω μου κάνει, θα το κλείσω. Καλά, μην βιάζει ακόμα. Θα το συζητήσουμε πρώτα. Αμέσως το κλείσαμε. Μανά, όχι πάλι. Εμείς κύριε Μεσίτη, για αυτά που συζητήσαμε, θα μου δώσετε κάποιο τηλέφωνο. Τι είπατε. Τίποτα να μην σε νοιάζει εσένα. Δεν χρειάζεται τηλέφωνο από την εφαρμογή. Μέσα από την εφαρμογή πού. Μέσω WhatsApp. How do? I am fine, thanks. Τι λες, τι να πω, ό,τι θυμάμαι, αφού μου ξεκίνησε τα εγγλέζικα. Φύγαμε. Don't push me. Thank you very much, thank you. Δεν σύλλη με κάνεις. Νόμοι κοιμάστε. Όλοι έξω το νερό, γρήγορα. Όχι καλέ. Είσαι σοβαρή. Απλά είχα κλείσει τα μάτια μου και ξεκουραζόμουν. Όλο αυτό που είδατε είναι μια μέθοδος που έχουμε μάθει στη σχολή. Μπορούμε να καθόμαστε ώρες. Ακίνητοι με κλειστά μάτια. Είναι η λεγόμενη μέθοδος κροκόδηλος. Τα μάτια μου όμως 400. Μέχρι και μάτια στην πλάτη έχω. Πριν λίγο έπιασα ένα βρωμόπα που πίσω από ένα θάμνο. Τι να κάνεις. Είναι και αυτά το επαγγέλματος. Ή πρέπει να έχει ένας καλός ναυαγοσώστης. Α, πολύ ωραία ερώτηση. Ευχαριστώ. 3 πράγματα. Πρώτον, να έχει κοιλιακούς και τατουάζ. Βασική προϋπόθεση να τελειώσει σχολή. Αν δεις έξω κανένα με κοιλιακούς και τατουάζ, η σεφ είναι ναυαγοσώστης. Τελειωμένη υπόθεση. Δεύτερο πολύ σημαντικό. Αντέχει στο παγωμένο νερό. Εγώ μεταξύ μας τώρα, άμα η θάλασσα είναι παγάκι δεν μπαίνω μέσα. Δεν θα μου γίνει εμένα σαν δόλωμα πολυθρήνη για να πάω να σώσω τον άλλον μέσα που έχει βίτσι να κολυμπάει σε παγωμένα νερά. Κάπου όπα δηλαδή. Δεν πληρωνόμαστε αρκετά γι' αυτό. Αυτό είναι βαρέα και ανθυγινά. Και τρίτο, ταχύτητα. Αυτό άμα θέλετε μπορώ να στο δείξω μετά στην πράξη. Κολύμπι δεν χρειάζεται. Όχι. Το κολύμπι είναι προαιρετικό. Εγώ α πούμε του έχω ξεκαθαρίσει. Κολύμπι δεν ξέρω πολλά. Να σου κάνω αυτό το. Πλάγιο με τα πόδια, στα ριχά, αλλά εκεί που βαθαίνει με ξεχνά. Αν περάσει μαδούρες, από εκεί και πέρασε μόνο σου. Εν τω μεταξύ, για να μην το πάρουν χαμπάρι, δεν ξέρω μπάνιο, έχω βάλει τι μαδούρες μέχρι και που πατώνω. Συγγνώμη, δεν μάθατε κολύμπι στη σχολή. Μάθαμε κολύμπι στη σχολή. Απλά εκείνη τη μέρα που είχαμε την πρακτική, εγώ έλειπα. Είχα βγει με κάτι τουρίστερες που είχα γνωρίσει το προηγούμενο βράδυ στον Κάλαμο. Δούλευα εκεί σε ένα ξενοδοχείο. Υποθετικό σενάριο θέλει κάποιο βοήθεια. Να το δείξω. Τώρα, ένα λεπτό να φέρω τον εξοπλισμό. Βασικό, πάντα κι άλλα. Πες τώρα ότι εγώ βλέπω κάποιον που κάνει νοήματα. Ωραία, εκεί. Εφόσον το δει, κοινάει το ωραίο. Είσαι έτοιμη να δει με ταχύτητα. Βγάλε χρονόμετρο. Τι κάνω, στο ίδιο. Έχει δει εσύ κανένα στρατιώτη να πηγαίνει στον πόλεμο χωρίς το όπλο του. Πρέπει να ακολουθούμε για κάποια πρωτόκολλα. Είναι μέρος της διαδικασία. Δεν είναι τίποτα. Πολύ γρήγορα φουσκώνει. Δεν χάνω οπτική επαφή όμως. Τον κοιτάζω, τον βλέπω, ξέρω που είναι. Μια ανάσα. Συνεχίζουμε. Ένα βήμα πριν το σώσουμε είμαστε. Και εφόσον ετοιμάσουμε το σωσίβιο, είμαστε έτοιμοι. Οπα! Καφεδάκι, ναι, καφέ αζήρα. Σιγά καλέ που θα αργήσω. Ένα λεπτό θέλει. Αν δεν ανοίξει το μάτι, εγώ πώς θα το σώσω τον άλλον. Εγώ στη θάλασσα μέσα δεν φοράω γυαλάκια. Πρέπει το μάτι να είναι ανοιχτό. Χωρίς καφεδάκι δεν πηγαίνω πουθενά. Είναι και αυτό μέρος της διαδικασίας, βέβαια.
Σχεδόν τελειώσαμε. Καλά, τον πέτυχα. Τι λέγαμε? Α, ναι, ξεκινάει η δράση. Έφυγα. Όπα. Τι κάνω, λίγο επανάληψη στι πρώτε βοήθειε. Τα βασικά, ένα μυαλό το έχουμε, χειμώνα καλοκαίρι. Δεν τα θυμάμαι κιόλα. Μην τον έχω τον άλλον κάτω και γλωσσοφιλιόμαστε μία ώρα χωρίς λόγο. Να ξέρω τι κάνω, πότε φυσάω, πότε ρουφάω. Ωραία. Έτοιμο. Να πηδήξω από εδώ. Πολλές ταινίες βλέπετε. Κανονικά από τις σκάλες. Θα σκοτωθούμε κιόλα. Θέλουν προσοχή αυτές τις σκάλες. 3 ναυαγοσώσεις μη χιαστό έχουν φύγει. Όπα. Ωραία. Πού είμαστε? Από εδώ. Κορίτσια, μην πάτε από εκεί. Έχει καρχαρίες. Που το ξέρω, τους έχω δει. Καλά. Μετά μην μου πείτε ότι δεν σας το είπα. Εγώ προειδοποίησα. Τα έλεγα εγώ. Έχει καρχαρίες η παραλία. Και δαγκώνουνε.